θα κάνουμε την κουβέντα μας με τους πολιτικούς μας. Καλή σας ημέρα, ναι, ακριβώς. Καλημέρα σας. Και στο διάλειμμα συζητάγαμε και μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η συζήτηση για τα θέματα τα οποία έρχονται και από την Ευρώπη αλλά και από το μέλλον. Τα θέματα που δεν τα έχουμε συζητήσει δηλαδή καθόλου. Θα κάνουμε και την απόπειρα να συζητήσουμε και αυτά τα θέματα σήμερα μαζί σας. Γιατί κατεξοχήν στις ευρωεκλογές δεν συζητάμε για την Ευρώπη. Δεν συζητάμε για την Ευρώπη. Στην Ελλάδα. Τώρα μου παίρνετε το ερώτημα. Αφήστε με να το κάνω. Περιμένετε. Θα το θέσουμε, κυρία Γιαννακάκη. Σας παίρνω τη δουλειά. Θα σας παρουσιάσουμε πρώτα όλες και όλους και μετά θα ξεκινήσουμε με την κουβέντα μας. Η κυρία Ανδρούλα Παράσκου, η οποία είναι η υποψήφια ευρωβουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία, δεν την έχουμε εδώ, θα τη δείτε μέσω Skype και θα θέσουμε τα ερωτήματά μας. Κυρία Παράσκου, η οποία είσαστε νεότατη, έχετε γεννηθεί και έχετε μεγαλώσει στην Δράμα και είσαστε από την Κύπρο, σωστά? Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έχετε σπουδάσει νομική. Καλημέρα σας. Σωστά, καλή προσωπική επιτυχία. Ευχόμαστε. Μέσω Skype, να είστε καλά. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας επίσης την κυρία Ζαχαρούλα Τσιριγώτη, την στρατηγό, την αντιστράτηγο της Ελληνικής Αστυνομίας. Την ξέρετε οι περισσότεροι, επαναλαμβάνω, από την προσφυγική κρίση. Εγώ τη θυμάμαι στο πεδίο πάνω στα νησιά τότε και σε όλο αυτό που είχε γίνει. Η κυρία Τσιριγώτη, υποψήφια με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Καλή επιτυχία, καλή προσωπική επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Λοιπόν, έχουμε τον κύριο Ιωάννη Ιντζέ, ο οποίος επίσης είναι αντιστράτηγος σε αποστρατεία. Στρατηγέ, καλώς ήρθατε. Είστε υπεύθυνος στη νίκη της θεματικής ομάδας Εθνικής Άμυνας της Νίκης και σύμβουλος του Προέδρου της Νίκης, σωστά? Και βεβαίως την ακούσατε ήδη την κυρία Μαρία Γιαννακάκη, η οποία είναι υποψήφια με τη Νέα Αριστερά. Και βεβαίως, καλημέρα. Εγώ σας γνωρίζω και από την πολιτική σας πορεία μέχρι σήμερα. Θυμίζω ότι έχετε σπουδές στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, έχετε κάνει μεταπτυχιακό στην ιστορία της τέχνης, πολιτιστική διαχείριση, έχετε διατελέσει βεβαίως και στέλεχος της Δημοκρατικής Αριστεράς και του ΣΥΡΙΖΑ. Και βουλευτής. Και βουλευτής, αυτό λέω. Και Γενική Γραμματέα. Και Γενική Γραμματέας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή προσωπική επιτυχία που σας εύχομαι. Σε όλους σας. Σε όλους καλή προσωπική επιτυχία. Να ξεκινήσουμε με την κυρία Παράσχου που είναι και σε απόσταση. Ξεκίνα, βεβαίως. Κυρία Παράσχου, η ατζέντα η ευρωπαϊκή, τα θέματα δηλαδή του Ευρωκοινοβουλίου. Τώρα συζητάγαμε για την τεχνητή νοημοσύνη, για τις κόκκινες γραμμές που πρέπει να μπουν. Υπάρχει η συζήτηση για το ενιαίο αμυντικό δόγμα, για το πού θα πάει η οικονομική πολιτική της Ευρώπης μελλοντικά, αν θα πάμε σε περαιτέρω χαλάρωση, αν θα πάμε σε πολιτικές οι οποίες θα θυμίζουν το παρελθόν της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και υπάρχει και ακρίβεια. Και η ακρίβεια, ακόμα κι αν η εικόνα που δίνει η κυβέρνηση με κάποιους αριθμούς μοιάζει να καλυτερεύει, στην πραγματικότητα για τα νοικοκυριά δεν έχει μεταφραστεί σε καθημερινότητα. Εξακολουθούν τα ίδια προβλήματα. Δηλαδή πάνε στο σούπερ μάρκετ οι περισσότερες οικογένειες και εκεί υποφέρουν και πάρα πολλές από τους εργαζόμενες μέσα μήνα, άντε μέχρι τις 20 του μήνα, έχουν τελειώσει τα χρήματά τους και μετά λένε στον αυτόματο μέχρι την επόμενη πληρωμή. Πώς θεωρείτε ότι μπορείτε εσείς να βοηθήσετε ώστε να χτυπηθεί η ακρίβεια αποτελεσματικά την επόμενη μέρα αν είστε στο Ευρωκοινοβούλιο? Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα. Το θέμα της ακρίβειας είναι κάτι το οποίο είναι πραγματικότητα και το συζητάμε όλοι και καλώς κάνουν και οι πολίτες και το συζητούν, γιατί και εν ώψη εκλογών, ακόμη και των ευρωεκλογών, συζητάμε ζητήματα τα οποία μας απασχολούν. Όμως, ακριβώς επειδή μιλάμε για ευρωεκλογές και θα πρέπει να υπάρχει μια σαφής εικόνα και ενημέρωση και στους πολίτες που ενδεχομένως δεν ασχολούνται τόσο έντονα, καθότι είναι μια κάλπη που παρατηρείται μια χαλαρότητα και την αποσυνδέουμε συνήθως από την ποιότητα της ζωής μας και την καθημερινότητά μας, θα πρέπει να εξηγήσουμε και να επισημάνουμε το πόσο σημαντικές είναι αυτές οι ευρωεκλογές, γιατί μιλάμε για προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας και για πολλά ζητήματα, όπως αναφέρετε, που αφορούν την άμυνα, την ασφάλεια και τα υπόλοιπα θέματα που αναφέρετε κι εσείς. Στο κομμάτι της ακρίβειας ακριβώς έχουν ληφθεί μέτρα, έχουν γίνει βήματα, τα οποία οι αριθμοί δείχνουν ότι είναι απτά τα αποτελέσματα. Δεν φαίνεται ακόμη στην τσέπη μας. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Όμως θα πρέπει στιβαρά να συνεχίσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Ναι. Μάλιστα.
Κυρία Τριγώτη, να έρθουμε σε εσάς. Σας χρεώνουν κάποιοι, μπορείτε βέβαια να σχολιάσετε και θα σχολιάσω λίγο, ναι, αν μου και εν συνεχεία. Σας κατηγορούν για μαξιμαλιστικές πολιτικές, ότι δεν έχετε μια ευρωπαϊκή ατζέντα, αλλά ουσιαστικά δίνετε μια προεκλογική μάχη σαν να πρόκειται για εθνικές εκλογές. Τι λέτε γι' αυτό? Καταρχήν είμαστε το πρώτο κόμμα που από τις 14 Απριλίου ο πρόεδρός μας παρουσίασε το τι Ευρώπη θέλουμε. Και μάλιστα με 10 στόχους. Ένα αυτό. Δεύτερο, η Ευρώπη, από την Ευρώπη το 70 με 80% της νομοθεσίας που βγαίνει στην Ευρώπη ενσωματώνεται στην ελληνική νομοθεσία. Άρα λοιπόν οι ευρωεκλογές παίζουν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Καλά κάνετε και το λέτε αυτό. Γιατί ο ξέρετε κόσμος τι λέμε εμείς? δεν ξέρει πάνε, ότι... θα πάρουν ένα σωρό λεφτά, θα κάνουν εκεί πέρα, θα πάνε να κάνουν διακοπές στις Βρυξέλλες. Ναι. Έχετε δίκιο, και θα έρχονται, θα φωνάζουν και κάποιους ας πούμε ημέτερους και αυτό είναι. Αλλά έχετε αυτό που είπατε, δίκιο. 70 με 80% ναι, από εκεί γίνονται πολιτικές στην Ελλάδα. Νομοθεσίες καταρτίζονται, διαπραγματεύονται στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αφορά την οικονομία, τα εργασιακά, την παιδεία, την υγεία, τα πάντα. Και μια που ρωτήσατε για την ακρίβεια σε σχέση με την Ευρώπη και τι θα κάναμε εμείς, εγώ θα υπενθυμίσω ότι το 22 με οδηγία της Ευρωπαϊκή Ένωση μείωσε το ΦΠΑ στο 21%. Έδινε τη δυνατότητα στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να μειώσουν το ΦΠΑ. Άρα λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να κάνει, από εκεί και ύστερα όμως είναι και στο κράτος μέλος τι θα κάνει, τι θα μπορέσει να αφομοιώσει. Η μείωση του ΦΠΑ ωστόσο έχει κοστολογιστεί στα 2,2 δισεκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή η μείωση του ΦΠΑ. Άρα προφανώς δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει, δεν θα γινόταν. Δηλαδή από πού θα βρεθούν αυτά τα χρήματα? Ο ΣΥΡΙΖΑ... Καταλαβαίνετε, έχει υποερωτήματα αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία για μία ακόμη φορά εξέδωσε ένα κοστολογημένο πρόγραμμα και μάλιστα πρόσφατα είχαμε και την άποψη του Γενικού Λογιστηρίου του κράτους. Σε σύγκριση με τη Νέα Δημοκρατία που ποτέ δεν έχει γίνει, δεν έχει κοστολογήσει. Εν πάση περιπτώσει εμείς έχουμε καταθέσει τις προτάσεις μας, έχουμε πει μηδενικό ΦΠΑ στα είδη πρώτης ανάγκης για 6 συν 6 μήνες αν γι' αυτό υπάρχει αναγκαιότητα, έχουμε πει τη μείωση του ΦΠΑ, έχουμε πει ένα σωρό προτάσεις που λίγο και ο ΣΥΣΟΜ νομίζω και η αντιπολίτευση έχει κάνει σχεδόν παρόμοιες προτάσεις που νομίζω ότι κάποια στιγμή η κυβέρνηση θα πρέπει να καταλάβει ότι κάτι πρέπει να κάνει, να ανακουφίσει τα νοικοκυριά, τους Έλληνες πολίτες που, όπως είπατε και εσείς, πάει ο μήνας 15. Και δεν υπάρχει μισθός, έτσι. Ναι. Μάλιστα. Η στρατηγία θα μας επιτρέψει να ρωτήσουμε να προηγηθεί η κυρία Γιαννακάκη, γιατί θες να τη ρωτήσεις εσύ? Έλα. Λοιπόν, εγώ τώρα θέλω να ρωτήσω το εξής. Συζητάμε για την ακρίβεια. Και έχω στο μυαλό μου, γιατί το είπατε κι εσείς, ήσασταν κι εσείς τέλεχο στην κυβέρνηση του Αλέξη Τσίπρα, όταν ως κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ επιχείρησε να την αντιμετωπίσει με το ίδιο δίλημμα, δηλαδή να μηδενίσω το ΦΠΑ, να το μειώσω το ΦΠΑ. Θυμάμαι τον κύριο Τσίπρα ως πρωθυπουργό που είπε: κοιτάξτε, παιδιά, αν το κάνουμε αυτό, εγώ δεν είμαι σίγουρος να φτάσει στο ράφι αυτή η έκπτωση. Πώς γνωρίζουμε ότι τώρα με αυτές τις συνθήκες θα φτάσει στο ράφι? Ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο είναι αν θεωρείτε κι εσείς ότι από το Ευρωκοινοβούλιο μπορεί να έχουμε μια πολιτική, ένα τρόπο που θα πιέσουμε να ρίξουμε τις τιμές για να μπορέσει να ανακουφιστεί το νοικοκυριό, το κλασικό ελληνικό νοικοκυριό. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καταρχήν συγκρίνονται δύο περιόδους της ιστορίας και της πολιτικής ζωής που δεν έχουν καμία σχέση. Εγώ θέλω να θυμίσω ότι η κυβέρνηση στην οποία συμμετείχα και εγώ 15-19 δεν κυβέρνησε στις Σοβιετίες, δεν κυβέρνησε στη Σοβιετική Ένωση, κυβέρνησε υπό συνθήκες ακραίου καπιταλισμού στην πιο άγρια και στην πιο δύσκολη οικονομική κρίση που γνώρισε η χώρα από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, σε μια κατάσταση
πρόταση μνημονίων, για την οποία βέβαια ο μόνος που δεν έφταιγε ήταν η αριστερά και ο ΣΥΡΙΖΑ. Άλλοι μας είχαν οδηγήσει μέχρι εκεί και εμείς κληθήκαμε να τη διαχειριστούμε. Άρα ισχύει δεν έχει αυτό καμία λέτε, σχέση. Αλλά όμως το 2018 βγήκαμε από το μνημόνιο. Το 2018 βγήκαμε από το μνημόνιο. Ναι, αλλά ακόμη υπήρχαν υποχρεώσεις. Λοιπόν, αν με αφήσετε να τελειώσω, παρακαλώ. θα το καταλάβετε. Λοιπόν, οι συνθήκες και οι πολιτικές και οι οικονομικές δεν είχαν καμία σχέση με σήμερα. Εξάλλου, εγώ έμεινα ενεώς από τη δήλωση του κυρίου Χατζηδάκη ότι δεν θέλουμε και δεν μπορούμε, ειδικά το δεύτερο σκέλος με άφησε ενεώ, να μειώσουμε το ΦΠΑ. Και αυτό έρχεται σε άμεση αντίθεση με τους Έλληνες βιομήχανους, οι οποίοι είπαν ναι, η μείωση του ΦΠΑ θα μπορούσε να ανακουφίσει τον καταναλωτή. Δηλαδή βλέπουμε ότι η κυβέρνηση της δεξιάς και του κυρίου Μητσοτάκη βρίσκεται πιο πίσω στο συγκεκριμένο ζήτημα, ακόμη και από την άποψη της Ένωσης Ελλήνων Βιομηχάνων. Και θέλω να προσθέσω για την ακρίβεια και κάτι άλλο. Ότι 2,5 χρόνια λέγαμε στον κύριο Μητσοτάκη να πάρει μέτρα για την ακρίβεια και ο ίδιος έλεγε ότι για την ακρίβεια είναι ένα πανευρωπαϊκό φαινόμενο, ευθύνει το πόλεμο στην Ουκρανία κτλ. Και ξαφνικά, 20 μέρες πριν από τις ευρωεκλογές, όταν στην Ευρώπη όλα τα μολύβια είναι κάτω και περιμένουμε τις ευρωεκλογές και περιμένουμε τους καινούριους συσχετισμούς που θα βγουν από την κάλπη της 9ης Ιουνίου, θυμάται να στείλει επιστολή στην πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και να καταγγέλει τα καρτέλ. Πραγματικά πιο χοντροειδή υποτίμηση της νοημοσύνης μας δεν υπάρχει. Πρώτον, άστοχος χρόνος. Δεύτερον, τώρα ανακαλύπτει τα καρτέλ. Ο άνθρωπος, το κόμμα του οποίου συμμετέχει στην Ευρωομάδα, που ψηφίζοντας όλες τις οδηγίες είναι υπεύθυνη για τη δημιουργία των καρτέλ. Θυμήθηκε τα καρτέλ όταν όλη η χώρα έχει μεταβληθεί σε ένα καρτέλ. Ναι. Μάλιστα. Και όσον αφορά στο δεύτερο σκέλος της ερώτησής σας, όπως υπόθηκε και προηγουμένως, το 75% της νομοθεσίας που περνάει από το Εθνικό Κοινοβούλιο είναι προσαρμογή στις ευρωπαϊκές οδηγίες. Σαφώς και μπορούν να γίνουν πάρα πολλά πράγματα. Όμως, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ούτε καλή ούτε κακή. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι θέμα συσχετισμών. Όταν λοιπόν οι συσχετισμοί ήταν προοδευτικοί, είχαμε όλες τις κατακτήσεις της κοινωνικής Ευρώπης, του κοινωνικού κράτους, στα ανθρώπινα δικαιώματα, στην ισότητα κτλ. Όταν οι συσχετισμοί ήταν συντηρητικοί, όπως είναι τα πολλά τελευταία χρόνια, και δυστυχώς αν επανειληφθούν οι δημοσκοπήσεις σε όλα τα κράτη-μέλη, έχουμε να τρίβουμε τα ματάκια μας μετά την 9η του Ιούνιου από την άνοδο της ακροδεξιάς, τότε πραγματικά έχουμε συντηρητικές πολιτικές και οι συντηρητικές αυτές πολιτικές βλάπτουν πάρα πολύ το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι, για να είμαστε δίκαιοι. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι ενδύονται το κουστούμι του φιλοευρωπαϊστή προκειμένου να λιεύσουν ψήφους, αλλά ουσιαστικά δεν σκοπεύουν στην πολιτική ενοποίηση, αλλά σκοπεύουν στην επιστροφή στα εθνικά κράτη, στο να πάρουν αρμοδιότητες από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να τις πάνε στα εθνικά κράτη και θέλουν να μετατρέψουν την Ευρώπη της αλληλεγγύης σε ένα φρούριο όπου μόνο θα παίζει το ρόλο της οικονομικής ενοποίησης. Κύριε Ντζέ, ποιο ρόλο έχει για σας η Ευρωπαϊκή Ένωση και το κόμμα σας βεβαίως? Διάβαζα τον κύριο Ραφαήλ Καλιβιώτη που δήλωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε, που είναι συνυποψηφιός σας, αποτελεί μια γεωπολιτική μαύρη τρύπα. Ένα, αυτό και δύο. Ποιος είναι ο στόχος σας, ο πύχης ο δικός σας, του κόμματός σας για τις ευρωεκλογές? Καταρχάς, να το συνδέσουμε με τα προηγούμενα σχόλια όσον αφορά το ΦΠΑ και τα μέτρα που μπορεί να πάρει και η Ευρωπαϊκή Ένωση και το Ευρωκοινοβούλιο. Θα σας πω ένα παράδειγμα, επειδή το ΦΠΑ είναι κάτι πολύ σημαντικό. Θα μπορούσε να υπάρχει μια πρωτοβουλία στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά το ΦΠΑ που έχουν χώρες γειτονικές με εμάς, οι οποίες έρχονται σαν ανταγωνίστριες αγορές, για παράδειγμα στον Εύρο, στη Βόρεια Ελλάδα, και εκεί υπάρχει μια δυσαρμονία. Εμείς έχουμε ένα πολύ ψηλό ΦΠΑ, οι χώρες απέναντι έχουν κάτι πολύ μικρότερο, που σημαίνει υπάρχει μια φυσική εκροή χρήματος και αγορών και δραστηριότητας προς το εξωτερικό. Αυτό είναι κάτι το οποίο μόνο στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορεί να ρυθμιστεί. Και είναι πολύ σημαντικό γιατί έτσι θέτει την οικονομία σε μια σωστή, σε μια ισοκατανομή όσον αφορά τις ευκαιρίες και φυσικά βοηθάει τους Έλληνες παραγωγούς και εξαγωγείς. Όσον αφορά την Ευρώπη, εμείς τη βλέπουμε σαν τη μεγάλη μας οικογένεια, εμείς θεωρούμε ότι η Ευρώπη είναι Ελλάδα. Η Ελλάδα έδωσε στην Ευρώπη τα περισσότερα στοιχεία, το βλέπουμε και πολιτιστικά και ιστορικά. Έχουμε πολλά παράπονα από την Ευρώπη, ιδίως όσον αφορά και την πολλή αυστηρότητα που μας μεταχειρίστηκε όσον αφορά τα μνημόνια. Τα μνημόνια, ξέρετε, είναι μια καταφανή απόδειξη ότι η Ευρώπη δεν μας αντιμετώπισε με αυτό που υπόθηκε προηγουμένως, η αλληλεγγύη. Η αλληλεγγύη είναι μόνο στα λόγια. Όταν έφτασε το πρόβλημα
από πολλές αιτίες και στην Ευρώπη όσον αφορά την οικονομική κρίση, η Ευρώπη εφάρμοσε στην Ελλάδα έτσι ένα μοντέλο παραδειγματισμού και των υπολείπων. Εμείς υποστήκαμε δηλαδή τα πιο σκληρά μέτρα μόνο και μόνο για να παραδειγματιστούν και κάποιες άλλες μεγαλύτερες χώρες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το έχουμε σαν παράπονο από την Ευρώπη. Δεν είναι θέμα ότι τι θέλουμε ή δεν τι θέλουμε την Ευρώπη. Τι θέλουμε, αλλά με τους σωστούς όρους, με τους πραγματικούς όρους αλληλεγγύης. Και στην συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε τελείως τα αντίθετα έτσι αποτελέσματα. Και ένα σχόλιο, μου επιτρέπετε, σχετικά με το ΦΠΑ. Επειδή κάθε φορά ακούμε την κυβέρνηση ότι δεν μπορεί να μειώσει το ΦΠΑ επειδή θα διακινδυνεύσει η δημοσιονομική σταθερότητα, να πούμε ότι σύμφωνα με την έκθεση της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων το 2023, είχαμε πλεόνασμα όσον αφορά τους στόχους που είχε θέσει η Επιτροπή, η Ανεξάρτητη Αρχή, 5,5 δισεκατομμύρια. Και μάλιστα το ΦΠΑ ήταν περίπου 2,5 εκατομμύρια παραπάνω. Που σημαίνει οι στόχοι επιτεύχθηκαν, υπήρξε ένα πλεόνασμα. Άρα, όπως λέει πολλές φορές η κυβέρνηση, αυτό το πλεόνασμα θα μπορούσε να το επιστρέψει πίσω με τη μείωση του ΦΠΑ και να ικανοποιήσει έτσι και το αίσθημα για κάποιες ενέργειες όσον αφορά την ακρίβεια στην αγορά. Όμως, στρατηγία σας προβληματίζει το γεγονός ότι από τους άμεσους φόρους, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του Υπουργείου Οικονομικών, φαίνεται ότι το κράτος μπορεί να πληρώσει μισθούς και συντάξεις και όχι όλες τις συντάξεις και χρειάζεται τους έμεσους φόρους για να κάνει κοινωνική πολιτική, να συντηρήσει νοσοκομεία, να συντηρήσει τομές οι οποίες έχουν παλαιώσει. Ισχύει αυτό, εντάξει. Και επίσης να προσθέσω για να το σχολιάσω συνολικά, και αυτή η κυβέρνηση και η προηγούμενη και η προπροηγούμενη, ανοίγω παρένθεση, αν δεν είναι εδώ εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ, δεν είναι με δική μας ευθύνη. Όχι, να πούμε ότι προσπαθεί υπεύθυνη καλεσμένος και και χθες και σήμερα. Το ότι δεν είχαν να στείλουν κάποιον, αυτό είναι ένα θέμα που αφορά το ΠΑΣΟΚ, όχι εμάς. Εμείς πάντως καλέσαμε το ΠΑΣΟΚ. Όχι, εντάξει, το θέτεις για να είμαστε δίκαιοι. Αν λοιπόν υπολογίσουμε τι έκαναν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, όταν είμαστε στην αντιπολίτευση λέμε μειώστε το ΦΠΑ, όταν είμαστε στην κυβέρνηση όμως έχουμε δυσκολίες να μειώσουμε το ΦΠΑ, γιατί ενδεχομένως λύνει θέματα τα οποία θα έπρεπε να ανατρέξουν σε άλλες λύσεις, φορολογικές εννοώ. Και γι' αυτό είναι ένα σχόλιο. Όχι, στην πράξη διαφαίνεται ότι η κυβέρνηση θέλει να κρατάει κάποια χρήματα με αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε να τα μοιράζει υπό τύπου επετείας, όπως γίνεται τώρα. Είδα, ας πούμε, την πλατφόρμα άνοιξε για το ΠΑΣ των νέων πάνω από 18 χρονών, ένα επίδομα λίγο πριν τις εκλογές, το οποίο θα δώσει έτσι μια αίσθηση ότι η κυβέρνηση ενδιαφέρεται για τους νέους, το οποίο όμως είναι πολύ έτσι υποκριτικό, δεν είναι κάτι που βοηθάει την οικονομία και είναι κάτι που πρέπει κάποιος να κάνει κάποια ενέργεια. Νομίζω ο Έλληνας πολίτης δεν θέλει αυτήν την επιδοματική έτσι, και κατά περίπτωση βοήθεια. Θέλει κάτι σταθερό, έτσι ώστε να μπορέσει να προγραμματίσει τα οικονομικά του, να ξέρει πώς θα πορευτεί και να έχει μια σταθερότητα. Μάλιστα. Τώρα, κυρία Παράσκου, δεν έχει νόημα να σας βάλουμε ερώτημα. Έχουν αθροιστεί αρκετά, νομίζω. Θα πρέπει εσείς να επιλέξετε σε τι θα απαντήσετε. Ναι, ελάτε. Λοιπόν, για το θέμα της ακρίβειας, ξαναλέμε, επειδή ακριβώς είναι αυτό που απασχολεί τον καθέναν μας, έχουν γίνει συγκεκριμένες ενέργειες με πρώτο απ' όλα την αύξηση του διαθέσιμου εισοδήματος. Και αυτό είναι αναμφισβήτητο. Έχουν γίνει έλεγχοι και η επιστολή που έχει σταλθεί ακριβώς έχει σταλθεί σε αυτό το χρονικό σημείο για να θέσουμε λίγο και την ατζέντα για το επόμενο Ευρωκοινοβούλιο. Σωστά. Από εκεί και πέρα όμως, επειδή έχουμε ανάγκη τις εκλογές σε εθνικές, ενώ έχουμε αποφασίσει ποιος θέλουμε να είναι ο πρωθυπουργός μας για την επόμενη τετραετία, θα πρέπει λίγο να είμαστε σε θέση και να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτή τη στιγμή ισχυρή Νέα Δημοκρατία στις ευρωεκλογές. Σημαίνει ισχυρή Ελλάδα στην Ευρώπη. Και ακριβώς επειδή το μεγαλύτερο μέρος των νόμων που επηρεάζουν τη ζωή μας έρχονται από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα πρέπει αυτό να είναι σαφές και θα πρέπει να μιλάμε στον κόσμο περισσότερο για την Ευρώπη και τι περνάει μέσα από αυτήν. Τώρα, μιλάμε για μείωση του ΦΠΑ χωρίς να λέμε όμως πού θα βρούμε αυτά τα λεφτά. Εγώ δεν αντιλήφθηκα και από την κυρία Τσιριγώτη πού θα βρούμε αυτά τα λεφτά. Μάλιστα. Να σας ρωτήσω, κυρία Παράσκο, εδώ βλέπουμε να γίνεται και μια μεγάλη κόντρα να υπάρχει μεταξύ του κύριου Σκέρτσου και του κύριου Κασελάκη για το πόθεν έσχες. Μάλιστα είπε και χαρακτηριστικά, έτσι προφανώς με μια δόση ηρωνίας, να συμπεριληφθεί και στα ψηφοδέλτιά σας, ας πούμε, αν συνεχίσει να ασχολείται τόσο πολύ. Τι λέτε γι' αυτό εσείς? Περιμένετε, θα το δώσετε τελικά, θεωρείτε ο κύριος Κασελάκης, πριν τις ευρωεκλογές? Το πόθεν έσχες. Έχουμε μια εβδομάδα ακριβώς. Ακόμη περιμένουμε. Και θα πρέπει λοιπόν να δούμε, επειδή σε κάθε απάντηση αυτό που ακούμε είναι για την αλαζονία της κυβέρνησης, αλλά επιτρέψτε μου να κρίνω μια τέτοια συμπεριφορά περισσότερο αλαζονική.
Αυτό γιατί το λέτε, αν επιτρέπετε? Γιατί όταν βγαίνουμε και λέμε ότι είναι ο πιο αδιαφανής πολιτικός, όταν βγαίνουμε και λέμε ότι δεν έχει να κρύψει τίποτα, αλλά δεν έχει καταθέσει μέχρι στιγμής το πόθεν έσχες, νομίζω ότι δεν μιλάμε για έναν άνθρωπο και για έναν πολιτικό αρχηγό, ο οποίος στέκεται μπροστά στους συμπολίτες μας πριν από αυτές τις κάλπες, ξέροντας για αυτόν τι χρειάζεται. Κυρία Τσιριγώτη. Δεν θα ρωτήσουμε τώρα πάλι. Έχετε να απαντήσετε. Αν εννοείται το πόθεν του Προέδρου, είναι γνωστό ότι ο Πρόεδρος μας ασκούσε μια επιχειρηματική δραστηριότητα στην Αμερική, είναι και Αμερικανός πολίτης. Όλοι γνωρίζουμε ότι στην Αμερική το σύστημα της δικαιοσύνης και του ελέγχου είναι πολύ πιο ισχυρό από ό,τι είναι εδώ, οπότε δεν υπάρχει περίπτωση ούτε ένα δολάριο να κρύψει. Δεν μετήχε, ούτε ήταν ερετός, ούτε είχε να κάνει με δημόσιο χρήμα στην Αμερική, το ξέρουμε αυτό. Άρα λοιπόν δεν έχει να κρύψει τίποτα και on time θα κάνει αυτό που πρέπει να κάνει. Κανείς πάντως δεν λέει ότι είναι παράνομος κάπου ο Πρόεδρος, αλλά είναι ένας νόμος όμως, και είναι νόμος κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είναι αυστηρός και ζητάει δηλαδή ευθύς εξ αρχής να τοποθετηθεί και ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, πολιτικός αρχηγός, αν έχει μετοχές ή αν είναι μέλος σε δουσού κάποιας εταιρείας. Αυτό ακόμα δεν μας το έχει πει ο Πρόεδρος. Νομίζω υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα, μάλλον ένα deadline. Το άλλαξε αυτό. Ήτανε πριν τις ευρωεκλογές, τώρα μας λέει στις 30, έχει το δικαίωμα μέχρι 30 Ιουνίου να το κάνει. Μέχρι 30 Ιουνίου. Μετά το πήρε πίσω και αυτό. Στις 30 Ιουνίου έχει δικαίωμα να το κάνει. Όχι, λέω το on time είναι πριν τις ευρωεκλογές. Γιατί ο ίδιος το παιδό αυτό. Εγώ να κάνω μια άλλη Νομίζω ερώτηση. ότι ο κύριος Κασελάκης, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, θα κάνει αυτό που οφείλει να κάνει, όπως πρέπει να κάνει και ο κάθε Έλληνας πολίτης. Είμαστε εδώ που είμαστε αυτό τόσο, να κάνω μια ερώτηση. Αυτά που μας λέτε εσείς τώρα στρατηγές σήμερα, με αυτά που είπε η κυρία Γιαννακάκη, ελάχιστα ενδιαφέρουν. Θέλω να πω ότι σε επίπεδο ενδεχομένως ιδεολογικό να είχε ένα νόημα, δεν ξέρω, λέω τώρα, ενδεχομένως να είσαστε στο ίδιο χαράκωμα ιδεολογικά. Θεωρώ ότι αυτή η συζήτηση πρέπει να ανοίξει, πρέπει να γίνει κυρίως ανάμεσα σε ανθρώπους, ανάμεσα σε πολιτικά, αν θέλετε, συγγενείς. Είναι η Νέα Αριστερά πολιτικά συγγενείς με τον ΣΥΡΙΖΑ, θα μας πει η κυρία Γιαννακάκη συνέχεια. Εγώ θεωρώ ότι, δεν ξέρω, θεωρώ ότι είναι η στιγμή να σας ρωτήσω. Πρέπει να γίνει αυτή η συζήτηση μετά τις ευρωεκλογές? Εγώ θα ήθελα να είμαι ειλικρινής μαζί σας. Δεν είναι μόνο συγγενείς, είναι και φίλοι. Μάλιστα. Έτσι, όμως, ο στόχος μας εμάς αυτή τη στιγμή είναι οι ευρωεκλογές. Ναι. Ο πύχης μας είναι εκεί. Θέλουμε να μειώσουμε την ψαλίδα με το πρώτο κόμμα, θέλουμε να ανεβάσουμε τα ποσοστά μας. Και ο πρόεδρος μας κάλεσε όλους τους προοδευτικούς πολίτες να προτιμήσουν το ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Ένα είναι αυτό. Το αν μετά τις ευρωεκλογές ανοίξει κάποια συζήτηση, αυτό ας το δούμε μετά τις ευρωεκλογές. Εσείς δεν τα αποκλείετε πάντως. Δεν τα αποκλείετε. Εσείς, κυρία Γιαννακάκη, τα αποκλείετε? Καταρχήν, αφού κι εγώ πω ότι με την κυρία Τσιριγώτη πρώτα και κύρια είμαστε φίλες και με τιμάμε τη φιλία της γιατί την εκτιμώ απεριόριστα και έχουμε συνεργαστεί πάρα πολύ και κατά την περίοδο της διακυβέρνησης, θέλω να πω το εξής, ότι δεν νομίζω ότι υπάρχει ιδεολογική ταύτιση με το κόμμα του κυρίου Κασελάκη και τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος δήλωσε ότι το ΝΑΤΟ είναι μια ιερή αμυντική συμφωνία. Δεν υπάρχει ιδεολογική ταύτιση με το κόμμα του κυρίου Κασελάκη και τον ίδιο τον κύριο Κασελάκη, ο οποίος είπε φοροελάφρυνση για όλους και θεωρεί ότι πρέπει να υπάρχουν φοροελαφρύνσεις για εισόδημα 100.000 το χρόνο, που το θεωρεί μέσο εισόδημα, και ένα σωρό άλλα πράγματα. Και με πολύ μεγάλο πόνο θα πω ότι το κόμμα του κυρίου Κασελάκη πλέον δεν έχει καμία σχέση με την αριστερά και ο ίδιος δεν έχει καμία σχέση με την αριστερά και κυρίως δεν έχει καμία σχέση με τη σοβαρότητα. Και εδώ θα το κλείσω γιατί θα ήθελα να σχολιάσω αυτά που είπε η κυρία Παράσκου προηγουμένως. Αναρωτήθηκε πού θα βρεθούν τα χρήματα για τη μείωση του ΦΠΑ. Να πω ότι αυτό θα βρεθούν από την φορολόγηση του μεγάλου πλούτου, από την φορολόγηση των υπερκερδών των μεγάλων επιχειρήσεων και αυτή ακριβώς θα έπρεπε να είναι η δουλειά μιας κυβέρνησης. Και από τον έλεγχο των τιμών φυσικά θα μειωθεί η ακρίβεια, από τον έλεγχο των τιμών
στο ράφι. Μόνο αυτός είναι ο τρόπος προκειμένου να ελεγχθεί η ακρίβεια. Αυτό τώρα να ρωτήσω μόνο, θα φορολογηθούν τη μία χρονιά. Την επόμενη χρονιά, δηλαδή τη μία χρονιά θα βρεθούν τα χρήματα από τη φορολόγηση που είπατε. Την επόμενη χρονιά, γιατί θα τελειώσουν αυτά. Αυτό είναι μια συνεχής προσπάθεια, δεν είναι ένα μέτρο. Άρα λέτε κάθε χρόνο να... Ο έλεγχος των τιμών, αυτή είναι η δουλειά μιας κυβέρνησης. Είναι ακριβώς αυτό, το να ελέγχει την ακρίβεια, να ελέγχει τις τιμές και ένα άλλο σημείο θέλω να σχολιάσω. Τα υπερκέρδη λέτε θα είναι κάθε χρόνο, άρα κάθε χρόνο θα φορολογούν. Ότι καλύπτεται, μίλησε ότι η ακρίβεια καλύπτεται, την οποία αναγνωρίζει ότι υπάρχει, από την αύξηση του εισοδήματος. Πραγματικά αυτές και αυτοί που μας βλέπουν και μας ακούνε αυτή τη στιγμή θα γελούν. Γιατί εδώ δεν μιλάμε ότι τελειώνει ο μισθός 15 του μήνα, 15 του μήνα τελειώνουν οι καλοί μισθοί. Οι μισθοί τελειώνουν μέσα σε 2-3 μέρες όταν προσκαθεί κάποιος να καλύψει τις υποχρεώσεις του. Είναι τόσο υποπολαπλάσιες αυτές οι αυξήσεις οι οποίες δόθηκαν που πραγματικά δεν μπορούν να καλύψουν τις τιμές που καλπάζουν. Μάλιστα. Στρατηγέ, φαντάζομαι θα θέλετε να κάνετε σχόλιο. Έχω και ένα ερώτημα. Σε ποια ευρωομάδα θα ενταχθεί η Νίκη αν την επόμενη μέρα έχει Ευρωβουλευτή στο Ευρωκοινοβούλιο? Λίγο να ξαναεπαναλάβω ότι το 2023 στην εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, ότι το 2023 είχαμε πλεόνασμα όσον αφορά τους στόχους 5,5 δις. Εκεί δεν χρειάζεται να φορολογήσουμε κανέναν παραπάνω. Ήρθαν στο ταμείο δηλαδή των εσόδων του κράτους 5,5 δις παραπάνω από αυτά που περίμενε. Άρα από αυτά κάποιο μέρος μπορεί να δοθεί με την μείωση του ΦΠΑ και όχι την μηδενική. Εγώ να θυμίσω ότι χρειαζόμαστε. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ασθενοφόρα και χρειαζόμαστε. Ασθενοφόρα στο ΕΚΑΒ. Ναι, πληρώματα, νοσοκομεία, παιδεία, σχολεία, καινούργια κτλ. Δηλαδή θέλω να πω ότι εγώ μπορώ να φανταστώ πού μπορούν να πάνε τα λεφτά αυτά. Αν είμαστε κεντρική κυβέρνηση, ενώ εσείς και εγώ. Ναι. Είμαι βέβαιος ότι υπάρχουν ανάγκες. Επειδή μιλάμε για την ακρίβεια και λέμε τι πρέπει να κάνουμε για την ακρίβεια. Και ένα δεύτερο να πω ότι επειδή μιλάμε για έσπραξη φόρων και εσόδων από το κράτος φαίνεται σε μερικές περιπτώσεις είναι τελείως αδιάφορο από την έσπραξη σε μεγάλες εταιρείες ή πολυεθνικές ή εταιρείες του εξωτερικού. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι το 2022 η Ελλάδα δέχτηκε πρόστιμο 346 εκατομμύρια, είναι μεγάλο το ποσό, γιατί υποκοστολογούσε κινέζικα προϊόντα που φτάνουν στο λιμάνι του Πειραιά, με αποτέλεσμα η Ευρωπαϊκή Ένωση να μας επιβάλλει πρόστιμο. Δηλαδή είχαμε απώλεια τα 800 εκατομμύρια ήταν η απώλεια των φόρων, το πρόστιμο ήταν 346 και αναρωτιέται κάποιος, αυτά τα 800 τόσα εκατομμύρια που απολύσαμε από το αν επιβάλαμε τους σωστούς δασμούς, θα μπορούσαν να γυρίσουν πίσω. Δηλαδή δεν χρειάζεται να φανταστούμε και να λέμε αυτά τα μεγαλόστομα ίσως της αριστεράς, συγγνώμη που το λέω, να φορολογήσουμε τους πλούσιους κλπ. Όχι, υπάρχουν αυτά παραδείγματα εύκολα. Όσον αφορά τις ευρωομάδες. Οι ευρωομάδες έχουν αρκετά πλεονεκτήματα, όπως και στην Ελλάδα τα κοινοβουλευτικά κόμματα έχουν ας πούμε κάποια προνόμια όταν για παράδειγμα έχουν 10 βουλευτές και πάνω. Εμείς γνωρίζοντας αυτά τα προνόμια έχουμε αποφασίσει να μην ενταχθούμε σε καμία ευρωομάδα. Σε καμία ομάδα θα είμαστε στους αδέσμευτους, στους ανέντακτους όπως λέγεται εκεί πέρα. Είναι αρκετή βέβαια τώρα. Μία εγγεγραμμένη αν μου επιτρέπετε. Και οι μία εγγεγραμμένοι ξέρετε ότι δεν έχουν καμία δύναμη, δεν μπορούν να παρέμβουν. Όπως σας το λέω αυτό γιατί η δουλειά μου είναι πολύ σχετική και δεν χρόνια. Μιλάνε οι βουλευτές των μη εγγεγραμμένων. Ναι, αν υπάρξει χρόνος που δεν υπάρχει ποτέ και αυτό είναι κάτι που σας το εγγυώμαι από την δουλειά μου και από την υπηρεσία μου στο Στρασβούργο. Εγώ απολύτως εμπιστεύομαι αυτό που λέει η κυρία Γιαννακάκη. Δηλαδή αυτό το γνωρίζετε ότι θα έχετε αυτή τη συνέπεια. Γνωρίζουμε, αλλά ευελπιστούμε ότι θα βρούμε κάποιες υγιές δυνάμεις στην οποία κάνουμε μια καινούργια ομάδα η οποία θα εκφράζει και τα εθνικά συμφέροντα αλλά και τα ευρωπαϊκά συμφέροντα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι. Καινούργια ομάδα να κάνουμε. Μια καινούργια ομάδα με ας πούμε έτσι. Αυτό βέβαια δεν είναι έτσι αυτός σκοπός, αλλά λέμε θα θέλαμε να υπάρχει αυτή η κατεύθυνση. Και φυσικά είμαστε σε συνεργασίες σε συγκεκριμένα νομοθετήματα τα οποία συμφέρουν την Ελλάδα και σε αυτά θα εργαστούμε με όλες μας τις δυνάμεις. Καλή προσωπική επιτυχία σε όλους σας. Κυρία Παράσχου, κυρία Θηρηγότη, κυρία Γιαννακάκη, καλή προσωπική επιτυχία. Στρατηγέ, καλή προσωπική επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά.